Σε βλέπω που αυτό θαυμάζεσαι. Τι, είμαι ζυγός. Τι άλλο. Μόνο με ζύγος. Έχουμε υπελάτη συνολίτζη εκεί. Για πες. Να κοιτάζω, γιατί γυαλίζω. Γυαλίζω πολύ. Εγώ, αν θυμάμαι καλά, τελευταία φορά που κάναμε το διαγνωστικό, σου είχα πει να κάνεις ένα καθαρισμό. Εκτός ότι χρειάζεται ένα καθαρισμό επειγόντως, τώρα έχουμε κάνει. Δεν πρόλαβα. Είμαι σίγουρη. Οκ. Οπότε τώρα έχουμε όλη τη λιπαρότητα προς τα έξω. Παράγω. Λοιπόν, σου έχω τη λύση. Εκτός τον καθαρισμό που θα κάνεις, pH φόρμουλα. Αυτό το μαγικό τσαντάκι θα το πάρεις για την αγωγή σου στο σπίτι και θα έχεις και κάποιες φορές σε εμάς, έτσι ώστε να κάνεις τα συστήματα αναδόμησης για να ρυθμίσουμε την λιπαρότητα και την υγρασία στο δέρμα σου και θα γίνεις. Γιατί τώρα δεν είναι. Είσαι όμορφη και γι' αυτό τα παρατάς και δεν κάνεις κάτι σωστό, αλλά πρέπει να φτιάξουμε οπωσδήποτε το δέρμα σου, να ξέρεις. Εντάξει. Κλείσω τον καθαρισμό. Πάμε αρχικά για τον καθαρισμό και μετά και φέρνω αυτό, δεν το πληρώσεις ακόμα. Όταν το πληρώσεις